Νομίζω είμαι έτοιμος. Οι μηχανικοί και οι επιστήμονες της τεχνητής νοημοσύνης είναι άτομα τα οποία έχουν γνώση πληροφορικής και έχουν εξειδικευθεί σε θέματα τεχνητής νοημοσύνης. Και τι πτυχίο απαιτείται? Μηχανικός πληροφορικής ή επιστήμονας πληροφορικής ή ηλεκτρολόγος μηχανικός και μετά μέσω μεταπτυχιακών ή διδακτορικών σπουδών να εξειδικευθεί στην τεχνητή νοημοσύνη. Οι δεξιότητες που χρειάζονται είναι τεχνικές και μη τεχνικές δεξιότητες. Τεχνικές δεξιότητες είναι σίγουρα οι γνώσεις προγραμματισμού, αλλά υπάρχουν επίσης και τα soft skills. Αυτά τα soft skills είναι σημαντικά για να μπορέσει και να εργαστεί κάποιος σε εταιρείες, γιατί η εργασία είναι σε ομάδες. Ναι, αλλά θα βρω γρήγορα δουλειά. Υπάρχουν εταιρείες τόσο ελληνικές, οι οποίες έχουν κάνει σημαντικά βήματα τα τελευταία χρόνια. Υπάρχουν τα μεγάλα έργα πληροφορικής, υπάρχουν οι πολυεθνικές οι οποίες έχουν έρθει στη χώρα μας, οπότε η απάντηση είναι ναι. Στον κλάδο μας υπάρχει αρνητική ανεργία, θα βρει σίγουρα δουλειά και θα βρει σίγουρα μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Εσύ Δημοσθένη, τι λες? Υπάρχει πραγματικά έλλειψη, υπάρχει αρνητική ανεργία και όσο προχωράει και ο καιρός, ο κόσμος και οι εταιρείες θα ζητάνε ακόμα περισσότερα άτομα με γνώσεις πάνω στις εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης. Ποια είναι η άποψή σου για την τεχνητή νοημοσύνη? Η τεχνητή νοημοσύνη, σε έπασε πίσω μου, είμαστε και στο βουνό. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν θα μας αντικαταστήσει, θα μας αντικαταστήσει ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει να χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη. Ποιες είναι οι δεξιότητες και ο τρόπος σκέψης που πρέπει να έχει ένας φοιτητής σαν εμένα για να τα πάει καλά στις σπουδές της πληροφορικής? Σπουδάζει όποιος έχει τα ερωτήματα και ψάχνει τις απαντήσεις. Όποιος ρωτάει, μαθαίνει. Πηγαίνω στο πεδίο της επιστήμης υπολογιστών. Μιας πολύ πρακτικής επιστήμης, η οποία στο μεγαλύτερο μέρος ασχολείται με την επίλυση προβλημάτων. Η επίλυση προβλημάτων αφενός απαιτεί ανθεκτικότητα και επιμονή, αφετέρου απαιτεί σχετικές δεξιότητες, τις οποίες μαθαίνουμε και κατά τη διάρκεια του προγράμματος, αλλά και πριν έρθουμε σε αυτό. Πηγαίνω ένα βήμα παραπέρα στην επιστήμη υπολογιστών για να αναφέρω ότι είναι μια επιστήμη η οποία εξελίσσεται πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό που ίσχυε χθες σήμερα δεν ισχύει. Όπερ σημαίνει ότι οι φοιτητές αυτών των προγραμμάτων πρέπει οπωσδήποτε να είναι ανοιχτοί εντός εισαγωγικών, δηλαδή να είναι εξοικειωμένοι με το να αναθεωρούν τους τρόπους που κάνουν τα πράγματα, δηλαδή να μπορούν να ανταπεξέρχονται σε αλλαγές. Τελευταίο κομμάτι, το οποίο δεν αφορά τόσο τους επιστήμονες πληροφορικής, αφορά γενικώς όσους αργότερα θα ενσωματωθούν στην κοινωνία, είναι η δυνατότητα να συνεργάζεσαι με ανθρώπους. Είναι πάρα πολύ βασικό να μπορείς να επιτυχάνεις αποτελέσματα ομαδικά, διότι είναι πλέον ελάχιστες οι δουλειές, ελάχιστα αυτά που θα χρειαστεί να κάνουμε στη ζωή μας και δεν θα απαιτηθεί να τα κάνουμε στο πλαίσιο μιας ομάδας. Κλείνω την απάντηση αναφερόμενο στη σημασία της ηθικής, διότι η επιστήμη υπολογιστών είτε αυτόνομα είτε σε συνεργασία με άλλες επιστήμες όπως η βιοιατρική, αργά ή γρήγορα θα ασχοληθεί με την διαχείριση προσωπικών δεδομένων και ευαίσθητων δεδομένων, κάτι που απαιτεί ηθικές δικλείδες ασφαλείας. Μιας που είπατε βιοιατρική, αυτό θα είναι το επόμενο project που θα ήθελα να ερευνήσω και να μάθω για αυτή τη σχολή.
Οκ, τελείωσα. Το σπούδασα, το αντικείμενο το έμαθα. Από εδώ και πέρα τι κάνω όμως? Το έχω. Γεια σας. Γεια σου, φίλε μου. Ο Βασίλης είμαι, τι κάνετε? Γεια σου, Βασίλη. Τι κάνεις? Καλά. Ήρθα να κάνω μερικές ερωτήσεις Να υποθέσω ότι δεν είχαμε ραντεβού, αλλά για να κάνω μια δουλειά σαν αυτή. Τι πρέπει να έχω σπουδάσει? αρχικά πρέπει να αγαπάς τους υπολογιστές. Συνήθως τα παιδιά τα οποία δουλεύουν μαζί μας είναι είτε μηχανικοί υπολογιστών, άρα έχεις τελειώσει κάποια σχολή στο Πολυτεχνείο, είτε κάποιο αντικείμενο πληροφορικής. Πρέπει να κάνω κάποιο μεταπτυχιακό, γι' αυτό πρέπει να φύγω στο εξωτερικό? Όχι ιδιαίτερα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να κάνεις ένα μεταπτυχιακό στο εξωτερικό, αν δεν αποφασίσεις να δουλέψεις στο εξωτερικό. Αξίζει δηλαδή να ασχοληθώ με αυτό? Σίγουρα μπορώ να σου πω ότι σε αυτή τη δουλειά δεν θα βαρεθείς ποτέ, πάντοτε θα έχεις κάτι καινούριο να κάνεις. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι σύμμαχος ή αντίπαλος αυτής της δουλειάς? Ωραία. Ήταν οι μηχανές αντίπαλος ή ήταν σύμμαχος των ανθρώπων στην τρίτη βιομηχανική επανάσταση? Σύμμαχος. Σύμμαχος. Άρα ουσιαστικά τι έχεις πλέον? Έχεις ανθρώπους οι οποίοι έχουν την ικανότητα να παράγουν πολύ περισσότερη δουλειά, σκεφτόμενοι ή ταλαιπωρούμενοι πολύ λιγότερο, με τους κινδύνους που αυτό φέρνει. Άρα νομίζω πως η τεχνητή νοημοσύνη και όποια επόμενη εξέλιξη εμφανιστεί δεν είναι αντίπαλος. Οκ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Θα τα σκεφτώ όλα αυτά. Ωστόσο, έχω πολλά στο μυαλό μου. Οπότε σας ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να φύγω. Καλή συνέχεια. Κύριε Κώστα, καλησπέρα σας. Καλώς το Βασίλη. Ήρθα να κάνω μερικές ερωτήσεις. Ωραία, παρακαλώ. Τι γλώσσες προγραμματισμού και εργαλεία θα μάθω αν μπω στο τμήμα της πληροφορικής? Λοιπόν, οι φοιτητές στο τμήμα πληροφορικής ξεκινούν να μαθαίνουν τις γλώσσες προγραμματισμού στην αρχή Java και Python. Αυτές είναι γλώσσες οι οποίες ενδείκνυται για αρχάριους προγραμματιστές, γιατί με αυτές μπορούν να καταλάβουν βασικές έννοιες του προγραμματισμού, των δομών δεδομένων, του αντικείμενο-στραφούς προγραμματισμού. Στη συνέχεια προχωρούν σε πιο εξειδικευμένες γλώσσες. Για παράδειγμα, στη συνέχεια μαθαίνουν τη γλώσσα JavaScript και τη C#, οι οποίες χρησιμοποιούνται για την ανάπτυξη web εφαρμογών για τον παγκόσμιο ιστό. Επίσης, μαθαίνουν οι φοιτητές μας γλώσσες επισήμανσης και μορφοποίησης περιεχομένου, ούτως ώστε να μπορούν να φτιάξουν web εφαρμογές. Τέτοιες γλώσσες είναι η HTML και η CSS. Οι φοιτητές μας επιπλέον χρησιμοποιούν εργαλεία όπως είναι το GitHub, τα οποία είναι σύγχρονα εργαλεία για να μοιράζονται τον κώδικά τους, να κάνουν διανομή των project τα οποία φτιάχνουν. Χρησιμοποιούν επίσης ολοκληρωμένα περιβάλλοντα προγραμματισμού, όπως είναι το Visual Studio της Microsoft και το Eclipse του Eclipse Foundation. Βέβαια, οι φοιτητές μας, πέρα από αυτό, μαθαίνουν και τη διαχείριση των δεδομένων, οπότε μαθαίνουν και τη γλώσσα SQL, η οποία είναι η κατάλληλη για την διαχείριση ολοκληρωμένων βάσεων δεδομένων. Βέβαια, αυτά ακούγονται λίγο περίεργα, αλλά μη στεναχωριέσαι, εδώ στο New York College έχουμε τεχνογνωσία και αυτά στα επόμενα χρόνια, στα επόμενα 2-3 χρόνια μέχρι να πάρεις το πτυχίο σου, θα είναι όλα κτήμα σου και θα είσαι άνετος στη χρήση τους. Τέλεια, ωραία. Αλλά παίζει καθόλου τεχνητή νοημοσύνη ή machine learning στο πρόγραμμα σπουδών? Βεβαίως, η τεχνητή νοημοσύνη έχει ενσωματωθεί στο πρόγραμμα σπουδών του New York College. Οι φοιτητές μας ξεκινούν το πρώτο έτος και αποκτούν γερές βάσεις στα μαθηματικά. Μελετούν γραμμική άλγευρα, θεωρία συνόλων, συστήματα αρρύθμισης και στη συνέχεια ασχολούνται με πιο εξειδικευμένα μαθήματα. Όπως είναι οι γενικές αρχές της τεχνητής νοημοσύνης, η μηχανική μάθηση, η υπολογιστική επεξεργασία εικόνας. Επιπλέον, μαθαίνουν και προγραμματιστικά εργαλεία, εξειδικευμένες βιβλιοθήκες για την Python, για παράδειγμα, όπως είναι το TensorFlow, το Keras, το Scikit-learn. Και βέβαια συζητούν και ηθικά θέματα γύρω από την τεχνητή νοημοσύνη
Και υπάρχουν και εξειδικευμένα μαθήματα που ασχολούνται με θέματα τεχνητής νοημοσύνης, όπως είναι η υπολογιστική όραση μέσω υπολογιστή και η φυσική επεξεργασία γλώσσας. Wow! Πώς με προετοιμάζει το πρόγραμμα για τη δουλειά εκεί έξω, πού συνέχεια εξελίσσεται? Το πρόγραμμα της πληροφορικής είναι ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο πρόγραμμα, επειδή πέρα από τις τεχνικές δεξιότητες με τις οποίες εξοπλίζει, σου μαθαίνει τον τρόπο σκέψης του να καταλαβαίνεις πώς δουλεύουν τα πράγματα σε λεπτομέρεια. Του να έχεις την περιέργεια του να μπεις σε πολύ πολύ βαθύ επίπεδο και να καταλάβεις τα δομικά συστατικά οποιοδήποτε συστήματος. Είτε είναι ένας υπολογιστής, είτε είναι πολλοί υπολογιστές, είτε είναι και μη τεχνολογικά πράγματα. Και με αυτή την περιέργεια μετά μπορείς να καταλάβεις οποιοδήποτε κλάδο, οποιοδήποτε πρόγραμμα και οποιοδήποτε σύστημα. Και αυτό είναι που θα σε καθοδηγήσει στην επαγγελματική σου πορεία. Είμαι εκπαιδευμένος στα αυτά. New York College. Έλα μαζί μας στο επόμενο επίπεδο εκπαίδευσης. Ο μόνος ελληνικός εκπαιδευτικός όμιλος με διεθνή εμπειρία στην ίδρυση και λειτουργία μη κρατικών πανεπιστημίων. New York College. Next Level Education. Next Level You. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πράγα. Ρε Βασίλη, ακούω συνέχεια για την υπόθεση Ρίμαν και δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό. Μπορείς να μου εξηγήσεις μήπως εσύ τι παίζει? Έχω τον κατάλληλο εγώ. Θα συνδεθώ με τον Αποστόλη στην Αθήνα τώρα, θα στα πει. Ωραία. Αποστόλη, για χαρά, τι κάνεις? Καλησπέρα. Είμαι εδώ με τον Κωνσταντίνο και θέλω να σε ρωτήσει λίγο για την υπόθεση του Ρίμαν. Θεωρείς ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα φτάσει ποτέ στο σημείο να λύνει, ας πούμε, μεγάλα μαθηματικά μυστήρια, ή αυτό είναι μόνο για τους ανθρώπους και τα ανθρώπινα μυαλά? Λοιπόν, Βασίλη, η υπόθεση του Ρίμαν δεν είναι απλώς ανοιχτό πρόβλημα της θεωρίας αριθμών, αλλά είναι ένα από τα μεγάλα 7 προβλήματα της χιλιετίας, το οποίο μάλιστα για την επίλυση του υπάρχει ένα χρηματικό έπαθλο $1.000.000. Τώρα, η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να παίξει ουσιαστικό ρόλο στην προσπάθεια κατανόησης, να συνεχίσει δηλαδή να κάνει αριθμητικές επαληθεύσεις σε ακόμα μεγαλύτερη κλίμακα, εκεί που προφανώς η ανθρώπινη υπομονή και οι παραδοσιακοί πόροι δεν επαρκούν. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν υποκαθιστά τη μαθηματική δημιουργικότητα, αλλά μπορεί να λειτουργήσει ως ισχυρός αναλυτικός βοηθός. Έτσι, αν αποδειχθεί η υπόθεση, έστω και με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, ενδέχεται να προκύψουν νέες γέφυρες ανάμεσα στα μαθηματικά, τη φυσική και την πληροφορική. Αρχικά στις ταινίες η τεχνητή νοημοσύνη είναι συνήθως κάτι τρομακτικό ή εκτός ελέγχου. Στην πραγματική ζωή όμως, πιστεύω, είναι ένα πολύ βασικό εργαλείο για τους ανθρώπους. Πόσο διαφέρουν λοιπόν αυτά που βλέπουμε στο σινεμά, στις ταινίες, από την αλήθεια? Και εσύ προσωπικά, τι θα έλεγες στους νέους που ίσως φοβούνται ή τη θεωρούν επικίνδυνη αυτή την καινούργια τεχνολογία? Πράγματι, η τεχνητή νοημοσύνη στα media είναι σχεδόν πάντα ο κακός. Βλέπε Skynet, HAL 9000, η Thinking Machine στο Dune ή γενικότερα η τεχνητή νοημοσύνη στο Warhammer 40K. Όλα περιστρέφονται γύρω από την ιδέα ότι μόλις η τεχνητή νοημοσύνη αποκτήσει συνείδηση, θα στραφεί εναντίον μας, συνήθως λόγω ενός λογικού συμπεράσματος ότι το είδος μας είναι επικίνδυνο. Βέβαια, στην πραγματικότητα, η τεχνητή νοημοσύνη είναι πολύ λιγότερο αισθανόμενη μηχανή και πολύ περισσότερο στατιστικός βοηθός υψηλής απόδοσης. Είναι ένα εργαλείο πρόβλεψης και βελτιστοποίησης και ανακάλυψης συσχετήσεων. Δεν έχει σκοπό, δεν έχει θέληση και για την ώρα δεν έχει και συνείδηση. Βέβαια, αυτό δεν είναι ότι την κάνει ασφαλή, αλλά μας δείχνει ότι η αληθινή κίνδυνη δεν είναι τα ρομπότ με λέιζερ, αλλά οι άνθρωποι που αποφασίζουν πώς και πού θα την εφαρμόσουν. Για πες με ρε Μπιλ, πιστεύεις υπάρχει κάποια δουλειά που δεν θα κατακτήσει η τεχνητή νοημοσύνη? Εσύ, νομίζω πως ναι, αλλά για καλό έχω κάτσει να ρωτήσω και το Θεό μου μία. Βασίλη μου, όπως ξέρεις, η τεχνητή νοημοσύνη είναι το καινούργιο μας παιχνιδάκι. Ήδη έχει διαφανεί η ωφελημότητά της, αλλά και η επικινδυνότητά της. Μας έχει βοηθήσει και θα μας βοηθήσει σε πάρα πολλά πράγματα, στην ιατρική, στη γνώση, ακόμα και στο εμπόριο, μπορεί και στην τέχνη. Ήδη έχουμε δει πράγματα τα οποία έχουν επεξεργαστεί σε κομπιούτερ, όπως είναι τα avatar, όλες αυτές τις ταινίες, όπως είναι ακόμα και τα κινούμενα σχέδια,
που είχαν και μεγάλη επιτυχία στον κινηματογράφο. Μη σου φανεί λοιπόν περίεργο κάποια στιγμή να εξοικειωθεί τόσο πολύ ο άνθρωπος που να δει στον κινηματογράφο και στην τηλεόραση να παίζουν ψεύτικοι άνθρωποι ή να παίζουν κάποιοι παλαιότεροι που τους αγαπήσαμε, που τους λατρέψαμε, που έχουν φύγει από τη ζωή και που να τους ξαναδούμε να παίζουν. Τον Μάρλο Μπράντο, τη Μέρλιν Μορόε, τον Σαρλό, τον Μπάστερ Κίτον, δεν ξέρω ποιον άλλον. Έτσι λοιπόν όλα μπορούν να συμβούν. Δεν με εκπλήσει τίποτα πια. Το θέμα είναι πώς τα χρησιμοποιεί κανείς. Βέβαια, εκεί που ο κόσμος συνεχίζει να έχει την ανάγκη της ανθρώπινης, της ζωντανής παρουσίας, της σάρκας, του μυαλού, του βλέμματος, είναι το θέατρο. Αλλά και εκεί αν τα πράγματα προχωρήσουν πάρα πολύ, μπορεί να δεις διάφορα ολογράμματα. Μέχρι να συμβεί αυτό, πρέπει να έχουμε το νου μας, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, γιατί αν ο άνθρωπος αποκοπεί τελείως από τον άνθρωπο, από την ψυχή, από την καρδιά του ανθρώπου και όλα γίνουν τεχνητά, μηχανικά, τότε κινδυνεύει και η ίδια του η ψυχή. Θέλει πολύ προσοχή, αγόρι μου. Βασίλη, κλασική ερώτηση, κλασική αγωνία γονέων, μαθητών και με όποιον μιλάω είναι: θα μας πάρει τεχνητή νοημοσύνη τις δουλειές? Τις δουλειές θα μας πάρει κάποιος επαγγελματίας, ο οποίος θα ξέρει τα επόμενα χρόνια πώς να αξιοποιεί την τεχνητή νοημοσύνη, πώς να κάνει τη δουλειά του καλύτερη με τα εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης και το βασικότερο, πώς θα δει, θα μαντέψει και θα αναδείξει τις ευκαιρίες που γεννάει η τεχνητή νοημοσύνη. Και η τεχνητή νοημοσύνη είναι παντού. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι στη νομική επιστήμη, η τεχνητή νοημοσύνη στη βιολογία, η τεχνητή νοημοσύνη είναι στην υγεία, είναι όπου μπορούμε να φανταστούμε. Μηχανική τεχνητής νοημοσύνης, prompt engineers, μηχανικοί οι οποίοι θα είναι σε θέση να αξιοποιήσουν μέσα από τη μηχανολογία, τη ρομποτική και την ηλεκτρολογία όλα αυτά τα εργαλεία του AI. Και το βασικότερο, όλοι μας, είτε είμαστε νέοι άνθρωποι, είτε είμαστε ήδη επαγγελματίες, θα κληθούμε να κάνουμε και upskilling και reskilling σε όλα τα δεδομένα που δημιουργεί η τεχνητή νοημοσύνη. Πρέπει όμως να έχουμε στο μυαλό μας ένα πολύ σημαντικό και ξεκάθαρο στοιχείο. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα εργαλείο. Πού θα στρέψουμε αυτό το εργαλείο, πώς θα το αξιοποιήσουμε, εξαρτάται από εμάς. Και ένα δεύτερο, η τεχνητή νοημοσύνη από μόνη της δεν μπορεί να κάνει θαύματα. Εδώ επισέρχεται ο ανθρώπινος παράγοντας, ο επιστήμονας, ο ειδικός, όπου έχει τις δεξιότητες, την κριτική σκέψη, ακόμα και την ενσυναίσθηση να καταλάβει πώς μπορεί να αξιοποιήσει την τεχνητή νοημοσύνη. Άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like, ένα subscribe, να το κοινοποιήσετε με τους φίλους σας. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Τα λέμε. Νομίζω είμαι έτοιμος.